Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο ολοκαίνουριο Spoiler Talk από το superheronews.gr. Είμαι ο Νικόλας Βασιλείου και μαζί μου έχω τον αρχισυντάκτη του site μας, Μιχάλη Κρατημένο. Καλησπέρα, Μιχάλη. Καλησπέρα, Νικόλα. Σήμερα είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το Black Adam. Έχουμε πει ότι θα κάνουμε spoiler talk όποτε μπορούμε και θα λέμε παραπάνω πράγματα, θα κάνουμε και κάποια spoilers σχετικά με την εκάστοτε ταινία. Να πούμε ότι η κριτική μας για τον Black Adam θα ανέβει λογικά σήμερα, Κυριακή 23 Δεκάτου. Μέσα στη μέρα θα ανέβει η κριτική μας για την ταινία. Ωστόσο είμαστε εδώ να κάνουμε ένα podcast, να μιλήσουμε λίγο σχετικά με το τι είδαμε και αν μας άρεσε ή όχι. Μιχάλη, μπορείς να ξεκινήσεις με ένα γενικό κονσένσου σχετικά με την ταινία? Ναι, εντάξει, εμένα μου άρεσε, τη βρήκα πολύ διασκεδαστική. Σε γενικές γραμμές το πρόσημο είναι θετικό. Πέρασα καλά, ευχάριστα στο σίνεμα βλέποντάς τη. Ωραία. Εγώ πρέπει να πω ότι αυτή η ταινία για μένα, επειδή είδα πολλούς να λένε ότι άξιζε μόνο το mid-credit scene και τα σχετικά, δεν θα είμαι τόσο αφοριστικός, απλά θεωρώ ότι σώθηκε πάρα πολύ από την τρίτη πράξη. Δηλαδή η τρίτη πράξη ήταν φανταστική, αλλά στις πρώτες δύο λίγο ψιλοβαρέθηκα, πρέπει να πω. Ναι, εντάξει. Άποψη. Εγώ μια χαρά τις βρήκα και τις δύο πρώτες πράξεις. Λοιπόν, να πούμε σχετικά με την ταινία τα εξής. Ουσιαστικά ξεκινάμε πολλά χρόνια πριν, το 2600 π.Χ. Είμαστε σε μια πόλη, την Κάντακ, η οποία, αν θυμάμαι σωστά, είναι όλη η ταινία στην Κάντακ, δεν φεύγουν από εκεί. Ναι. Όπου ουσιαστικά υπάρχει ένας βασιλιάς τύραννος, ο Άκτον, ο οποίος προσπαθεί να δημιουργήσει ένα στέμμα που θα του δώσει υπεράνθρωπες δυνάμεις, το στέμμα του Σαμπάκ. Ουσιαστικά εκεί ξεκινάει και χτίζεται απέναντι από τον τύρανο ένα κύμα επανάστασης και εξέγερσης, και ο πρωταγωνιστής μας εκεί είναι ένα παιδί, ας πούμε, το οποίο παιδί επιλέγεται από το Συμβούλιο των Μάγων, που αν δεν κάνω λάθος, Μιχάλη, το είχαμε δει και στο Σαζάμ, έτσι. Είχαμε νομίζω τον έναν μάγο είχαμε δει. Νομίζω ναι, τον τέτοιον, νομίζω τους είχαν δείξει όλους, ή δεν θυμάμαι, σε flashback όταν τίζαραν τον Black Adam. Μπράβο, ναι, σε κάποιο flashback εμφανίστηκαν όλοι, στο Shazam ήταν ο ένας. Τέλος πάντων, ουσιαστικά του δίνουν τις δυνάμεις του Shazam. Του πρωταθλητή, όπως τον λένε. Του πρωταθλητή, όπως τον λένε, ναι, ακριβώς. Και σύμφωνα και καλά με το μύθο, γιατί μετά μας το ανατρέπουν, ο πρωταθλητής σκοτώνει τον Άκτον που έχει πάρει τις δυνάμεις από το στέμμα. Τώρα μεταφερόμαστε στο σήμερα, όπου ουσιαστικά υπάρχει μια ομάδα αρχαιολόγων που ψάχνει το στέμμα. Η Κάντακ, να πούμε ότι είναι υποδουλωμένη. Από μισθοφόρους. Από μισθοφόρους. Αυτό με τους μισθοφόρους δεν το πολύ κατάλαβα. Δηλαδή, τι ακριβώς ήθελαν να πούνε, ας πούμε, ότι πήγανε μισθοφόροι. Νομίζω, ξέρεις, κάτι συμβολικό πώς είναι με το Ιράν οι Αμερικανοί, κάτι τέτοιο. Νομίζω. Ναι. Κάπως βέβαια, έτσι, ότι έχει έρθει μια ξένη χώρα και προσπαθεί να, ξέρεις, ελέγξει το πολίτευμα. Ναι, κάπως έτσι το είδα. Και καλά έδειχνε ότι οι μισθοφόροι τα ελέγχουν όλα. Ελέγχουν ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει από τις διάφορες περιοχές της Κάντα και τα σχετικά. Εντάξει, ήταν λίγο περίεργο αυτό. Όπως ξέρεις, μετά την ταινία που κλασικά πηγαίνεις για τουαλέτα, άκουσα δύο παλικάρια δίπλα μου που συζητάγανε και λέει, ρε εσύ, το σενάριο μου φάνηκε λίγο μέτριο, λέει, λες να το έγραφε κανένα AI. Και του απαντάει ο άλλος, φίλε, πρέπει να του ζήτησε τόσα πολλά λεφτά ο The Rock που έφαγε όλο το budget και δεν είχαν να πληρώσουν συγγραφέα και λένε ας βάλουμε ένα ρομποτάκι να τα γράψει. Εντάξει, ωραία τάκα. Λοιπόν, ουσιαστικά λοιπόν έχουμε μια ομάδα αρχαιολόγων η οποία προσπαθεί να βρει το στέμμα και τους εμποδίζει, ας πούμε, τους εμποδίζουν οι μισθοφόροι. Εκεί έχουμε, ας πούμε, και την πρώτη ανατροπή ότι ο ένας από αυτή την ομάδα των αρχαιολόγων, ο Ισμαέλ, όπως τον λένε, είναι με το μέρος των μισθοφόρων. Ναι. Σωστά. Και επειδή το στέμμα κρύβεται, ας πούμε, σε έναν αρχαίο ναό, σε μια αρχαία σπηλιά, όπως το έχουν κάνει, ας πούμε, η αρχηγός της ομάδας αυτής, η Αντριάννα, καταφέρνει και ξυπνάει τον πρωταθλητή, τον Τεθ Άνταμ. Ουσιαστικά τον αποφυλακίζει από τη φυλακή που τον είχαν κλείσει μάγοι. Ακριβώς.
Ο Teth Adam, όπως λέγεται στην αρχή, ας πούμε, ο Black Adam. Αυτό είναι το κανονικό του όνομα. Ναι. Στην αρχή ουσιαστικά αυτό είναι το όνομα του. Μετά το αλλάζουμε στο τέλος. Εξυγχρονιζόμαστε, αμερικανοποιούμαστε. Λοιπόν, εκεί ουσιαστικά έχουμε και την πρώτη εμφάνιση του The Rock, η οποία είναι ό,τι πιο The Rock εμφάνιση έχουμε να πούμε, ας πούμε λίγο για αυτή τη σκηνή. Ουσιαστικά είναι πολύ ωραίο εκεί ότι ο Teth Adam, ο Black Adam, φαίνεται ότι τους έχει πλάτη τους μισθοφόρους. Είναι όλοι με πολυβόλα και τους έχει πλάτη και φοράει, ξέρεις, φοράει ένα ρούχο, ας πούμε, με την κουκούλα και τα σχετικά. Ναι, και... ναι, και λέει ο αρχηγός στον διπλανό του, τσεκαρέ τον. Κάνει ο διπλανός στον πιο διπλανό, τσεκαρέ τον εσύ. Κάνει ο αρχηγός. Είπε να τον ελέγξεις εσύ. Αυτό είπε, ναι, ο αρχηγός είπε να τον ελέγξεις εσύ. Ναι, πρέπει να τον ελέγξεις. Τέλος πάντων, φτάνει στον τελευταίο. Πάει ο τελευταίος, του λέει. Και με βαριά καρδιά το βλέπεις. Ο πρόσεξε, πάει με βαριά καρδιά, αλλά έχει μια μαγιά του. Έλα, φιλαράκι, κρατά όπλο. Τι κλάσουν τα όπλα σου. Δηλαδή, γυρνάει ο Black Adam, ξέρω εγώ, τον πιάνει από το λαιμό. Πάει, τον εξαήλωσε. Πάει, τον εξαηλώνει, ας πούμε. Και μετά, ακούστε τώρα, τι σκέφτονται εκεί οι μισθοφόροι. Λένε, όπα. Ο τύπος μόλις έκανε έναν δικό μας, ξέρω εγώ, τον κονιορτοποίησε, ρε, τον διέλυσε, δείχνει το κρανίο του, ας πούμε, να κυλάει προς την πλευρά τους. Η πιο έξυπνη τακτική για μένα εκεί να αρχίζει να τρέχεις και λένε όχι, ας το πυροβολήσουμε. Και είναι, ξέρω εγώ, απλά 1 λεπτό, μπορεί και συνεχόμενα 2 λεπτά, που απλά πυροβολάνε και ο The Rock απλά είναι σε βάση really now. Δηλαδή... Ναι, ξέρεις, νιώθεις σαν να πέφτουν πάνω του μυγάκια. Ναι, τίποτα. Δεν τον νοιάζει καν. Αφού σε κάποια βάση σταματάει μια σφαίρα με το χέρι. Ναι, που την είχαμε δει και στο τρέιλερ. Ναι. Λες και είναι κουνούπι. Ναι, λες και είναι κουνούπι η σφαίρα. Εντάξει. Τέλος πάντων, εκεί ουσιαστικά αρχίζει και τους αποτελειώνει όλους, ας πούμε. Ουσιαστικά σώσει την Αντριάννα και την ομάδα της. Ακριβώς. Εκεί είναι που φεύγει η Αντριάννα με την ομάδα της, εκεί φεύγει. Και εκεί προσπαθεί και ο Ισμαήλ, ο κακός, ας πούμε, ο προδότης της ομάδας. Νομίζω εκεί καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Εμείς ότι θέλει το στέμμα και έχει προδώσει την ομάδα του. Ουσιαστικά το έχουμε μάθει λίγο πριν, όπου έχει εξαφανιστεί. Ναι. Ο άλλος που λέει έχει πάει να πάρει αέρα και τον έχει σπρώξει στους δικούς του ή αυτοί που τον έσπρωξαν κάτω. Ναι, μας το έχουν τιζάρει σε μια σκηνή ότι ο Ισμαήλ μάλλον είναι μάλλον είναι κακός. Ναι, γιατί φαινόταν ότι θα υπάρχει προδοσία. Εντάξει, σε τέτοιες ταινίες είναι ψηλό must, ξέρεις, ένας να είναι ο προδότης. Anyway, ουσιαστικά λοιπόν εκεί τώρα ξεκινάει ένα πολύ ωραίο κομμάτι της ταινίας, εκεί μου άρεσε πάρα πολύ. Ουσιαστικά είναι το μέρος που βλέπουμε την Amanda Waller. Εντάξει, η Amanda Waller είναι ο Nick Fury της DC, έτσι, ξεκάθαρα. Είναι ξεκάθαρα, εμφανίζεται σε όλες τις ταινίες έστω για λίγο. Εντάξει, όχι και σε όλες. Ναι, ξέρεις, στις περισσότερες, παιδί μου, κάνει μια εμφάνιση τύπου να συνδέει. Είναι ο Nick Fury της DC. Η οποία ουσιαστικά μιλάει με τον Carter Hall, τον Hawkman. Ναι. Και ο Carter Hall μαθαίνει, ας πούμε, ότι ξέρεις, εμφανίστηκε αυτό. Ναι, και ότι είναι επικίνδυνος. Και είναι επικίνδυνος. Και του λέει ουσιαστικά η Amanda Waller, ξέρεις, πάρε την ομάδα σου και πηγαίνετε να το ερευνήσετε. Ναι. Κοινώς, ξέρεις, ερευνήσετε. Να το σταματήσει. Όπου ερευνήσετε σημαίνει σκοτώσετε. Κοινώς ή ακινητοποιήσετε ή... Τέλος πάντων, ουσιαστικά να ερευνήσουν τι συμβαίνει με τον Black Adam. Η ομάδα του, εκείνη το πολύ ενδιαφέρον Μιχάλη, είναι η Justice Society of America. Ναι. Πολύ ωραίο που έχουμε τη Justice Society of America επιτέλους σε ταινίες της DC. Ναι. Εντάξει, εδώ είναι το κομμάτι που δεν μου άρεσε, ήταν ότι, ξέρεις, τους ξεπέταξε έτσι όπως τους σύστησε. Ήταν πολύ γρήγορο. Νομίζω τους έπαιρνε λίγο παραπάνω να μας τους κάνουν establish. Ναι, ειδικά τον Hawkman και τον Doctor of Fate. Εντάξει, τον Atom Smasher και τη Cyclone, εντάξει, μπορούσε να... Εντάξει, δεν ήθελες και κάτι ιδιαίτερο ως εισαγωγή, αλλά τους άλλους δύο που είναι παλιά μέλη της JSA έπρεπε να μάθουμε κάτι παραπάνω, πιστεύω.
Ναι. Κοίταξε να δεις, εγώ πιστεύω ότι εμένα μου άρεσε όπως μας τους δείξανε, δηλαδή δεν είχα κανένα θέμα. Το ότι ουσιαστικά σου λένε τώρα θα έχετε την Jazz Society of America, μ' αρέσει πάρα πολύ σαν ομάδα και ήθελα να την δω. Το ότι δεν μας την έχουν κάνει establish με κάποια προηγούμενη ταινία και τα λοιπά δεν με νοιάζει. Το ότι θα ήθελα λίγο παραπάνω χρόνο ίσως, δηλαδή μπορούσαν να κόψουν από πιο τα κομμάτια της ταινίας και να δούμε λίγο το τι ακριβώς είναι αυτή η ομάδα, γιατί είναι Καλά, μια πολύ δεν χρειαζόταν και να κόψουν, να είναι λίγο παραπάνω σε διάρκεια, 1-2 λεπτά. Ξέρεις, Ναι. να μας συστήσουν περισσότερο λίγο Hawkman και Dr. Fate που είναι τα παλιά μέλη. Είναι παλιά μέλη, όντως, ναι. Από μια άλλη εκδοχή, δεν ξέρουμε πόσες εκδοχές της ομάδας υπάρχουν, αλλά ήταν ήταν ήδη παλιά μέλη, οπότε ξέρεις, μπορούσαμε να είχαμε λίγο παραπάνω από το παρελθόν τους. Ακριβώς. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Τώρα ουσιαστικά ξεκινάει ένα πολυεπίπεδο, να το πούμε έτσι, κυνήγι. Δηλαδή έχουμε αρχικά τον Black Adam να παλεύει με την Jazz Society of America. Ναι. Το ένα μέρος είναι αυτό. Το άλλο μέρος ουσιαστικά της ταινίας είναι ότι η Αντριάννα, η αρχηγός των αρχαιολόγων, ας πούμε, που έχει το στέμμα, έχει ένα γιο, τον Άμον, Ναι. τον οποίον απαγάγουν οι κακοί και ο Ισμαήλ. Στην προσπάθειά τους να πάρουν το στέμμα πίσω. Ακριβώς, ναι. Ουσιαστικά η διαπραγμάτευσή τους είναι να πάρουν το στέμμα. Ναι. Okay. Και κάπως έτσι καταλαβαίνουμε ότι ο Black Adam από εκεί που παίζει φάπες με την Jazz Society of America θα πρέπει να συμμαχίσουν. Γιατί το κοινό του σημείο είναι ότι και οι δύο θέλουν ουσιαστικά να βοηθήσουν την Αντριάννα και να έχουν το στέμμα μακριά από τον Ισμαήλ και τους κακούς. Ναι. Το pattern σε όλη την ταινία ουσιαστικά που βλέπουμε είναι ότι ο The Rock, ο Black Adam, ας πούμε, είπα The Rock πρώτα, έτσι το πρόσεξες. Ναι, ο Black εντάξει, Adam, συνήθεια. Ναι, ότι ο Black Adam ουσιαστικά δεν είναι ήρωας. Ναι, για την JSA δεν είναι η απειλή που μπορεί να ξανακαταστρέψει τον κόσμο όπως έκανε παλιά. Ακριβώς. Στη μάχη με τον τύρανο. Ενώ η Αντριάννα, ο γιος της και οι υπόλοιποι κάτοικοι, όπως βλέπουν στη συνέχεια, το θεωρούν τον ήρωα. Που κάνει αυτό που δεν έκανε κανείς. Να τους βοηθήσει να αποκτήσουν την ελευθερία τους. Ακριβώς. Ουσιαστικά, ξέρεις, και ο ίδιος είναι λίγο μπλεγμένος. Δεν ξέρει αν είναι... Βασικά, όχι δεν ξέρει. Ξέρει ότι δεν είναι ούτε καλός. Ναι. Αλλά ξέρει ότι δεν είναι ακριβώς και ο χειρότερος άνθρωπος που υπάρχει. Ξέρει δηλαδή ότι μπορεί να κάνει καλό, αλλά δεν έχει αποφασίσει ότι ξέρει θα είναι ο προστάτης ή ο ήρωας της νομίζω... ο πρωταθλητής. Ναι, νομίζω λειτουργεί με τα ένστικτά του. Ακριβώς. Επειδή έτσι είχε μάθει από τότε που ήταν ζωντανός. Ακριβώς. Long story short, να πούμε, ότι οι κακοί απαγάγουν τελικά το γιο της Αντριάννα και εκεί είναι που έρχεται ουσιαστικά η σκηνή στην οποία αρχίζουμε σιγά σιγά, όχι, μάλλον, συγγνώμη, λάθος έκανα, ουσιαστικά πιο μετά μαθαίνουμε γιατί ο The Rock, ο Black Adam, ας πούμε, νιώθει ότι δεν είναι ο καλύτερος, δεν είναι ο ήρωας. Όπως το θεωρούσαν, με βάση το μύθο. Ναι. Να πούμε ότι καταφέρουν και σώζουν εν τέλει το γιο και τους υπόλοιπους και τα υπόλοιπα μέλη, ας πούμε, των αρχαιολόγων, την Αντριάννα και τα σχετικά. Τον αδερφό της. Τον αδερφό της, ναι. Και καταφέρουν και ο Ισμαήλ τελικά δεν παίρνει το στέμμα, δηλαδή. Βέβαια, αυτό είναι μια περίεργη σκηνή που θέλω να σου πω, μήπως το κατάλαβες γιατί το συζητάγαμε και χθες που το είδα. Ουσιαστικά ο Ισμαήλ έχει ένα τύπου τείχος το οποίο δεν μπορεί είναι αδιαπέραστο. Ναι, ναι. Και λέει στην Αντριάννα ότι κοίταξε να δεις, από τη στιγμή που έχεις το στέμμα θα έρθεις από τη δική μου πλευρά του τείχου, θα σου δώσω το γιο σου και σε αντάλλαγμα θα πάρω πίσω το στέμμα. Okay. Ναι. Εκεί λοιπόν έχουμε μια σκηνή που την εξηγούν πάρα πολύ αργά, με πάρα πολύ slow motion κτλ. Στην οποία ο Ισμαήλ παίρνει το στέμμα και πάει να το φορέσει. Έτσι. Όχι, δεν πάει. Όχι, δεν πάει να το φορέσει. Πριν το φορέσει λέει το τέτοιο. Τι γράφει.
Ναι, ότι. Για να το ενεργοποιήσει και καλά. Για να το ενεργοποιήσει ακριβώς. Και μετά πάει να πυροβολήσει τον Άμον. Ακριβώς. Ότι αντί να τηρήσει το δικό του κομμάτι της ανταλλαγής. Ναι, γιατί νομίζει ότι είναι η θυσία που χρειάζεται για να αποκτήσει τις δυνάμεις του στέμματος. Ακριβώς. Εκεί μαθαίνουμε ότι και ο Ισμαήλ κιόλας είναι απόγονος του Άκτον, του βασιλιά, από την αρχή της ιστορίας. Ο τελευταίος απόγονος ακριβώς. Είναι ο τελευταίος απόγονος του βασιλιά από την αρχή της ιστορίας. Και έχουμε μια σκηνή στην οποία για κάποιο λόγο ο Ισμαήλ, χωρίς λόγο, ενώ πυροβολάει το γιο της Αντριάνας, τον Άμον, βγάζει το τείχος που τον προστατεύει. Και έτσι προλαβαίνουν και να σώσουν τον Άμον και να σώσουν την Αντριάνα και να τους σώσουν όλους. Νομίζω, δεν θυμάμαι, νομίζω ο Dr. Fate το έσπασε, δεν είμαι και 100% σίγουρο. Νομίζω όταν πατάει ένα κουμπί και απενεργοποιεί το τείχος. Το οποίο δεν το κατάλαβα γιατί έγινε, ας πούμε. Να σου πω την αλήθεια, δεν το συγκράτησα. Εγώ νομίζω ότι προσπαθούσαν όλοι μαζί να το κατεβάσουν, αλλά δεν το θυμάμαι ειλικρινά. Μπορεί να έχεις και δίκιο, αλλά εγώ νομίζω ότι καταφέρουν και το σπάνε. Ήταν ένας συνδυασμός και των δύο, αποδυναμώθηκε. Δεν ξέρω τι να σου πω. Ό,τι και να πω μπορεί να είναι και ψέματα και βλακεία. Ναι. Δεν είμαι σίγουρος. Ναι, πάντως αυτό παρατήρησα. Anyway, πάμε παρακάτω. Ουσιαστικά εκεί σώζονται όλοι. Σώζεται ο Άμον και ο Black Adam. Σώζει τον γιο της Αντριάνας. Η Αντριάνα σώζεται επειδή την προστατεύει ο Hawkman. Γενικότερα πολύ ωραία heroic σκηνή με το slow motion της που τέριαζε εκεί. Θα πω μετά για το slow motion κάποια πράγματα. Αυτό περιμένω. Μόλις είδα την ταινία, εσένα σκέφτηκα και το slow motion. Λοιπόν, και εν τέλει τέλος πάντων σώζονται όλοι, όλα καλά, σκοτώνεται και ο Ισμαήλ. Και τα λοιπά. Εκεί κάπου καταλαβαίνεις ότι η ταινία τελείωσε. Εκεί αρχίζω εγώ και παραπονιέμαι τι φάβα είδαμε και τα σχετικά. Ναι, άμα ξέρεις όμως τη διάρκεια, ναι. Περιμένεις κάτι. Γιατί... εκεί είχα ξεκινήσει να κοιτάω το ρολόι μου, Μιχάλη. Εκεί κοιτάζα το ρολόι, λέω, όπα, δεν μπορεί. Εντάξει, έχουμε ακόμα χρόνο. Ναι. Παρένθεση, μου θυμίζει στην τελική μάχη του Endgame, κοιτάζω το ρολόι και νόμιζα ότι είμαι μια ώρα πίσω και λέω αυτή είναι η μεσαία μάχη. Δηλαδή θα έρθει και κάτι πιο επικό ακόμα. Φαντάσου πόσο τρελαμένος ήμουνα που δεν μπορούσα να διαβάσω την ώρα σωστά σε αυτή την ταινία. Λοιπόν. Ή έκαναν πουλάκια τα μάτια σου και βλέπεις αλλιώς την ώρα. Με αυτά που βλέπαμε εκεί, λογικό είναι. Λοιπόν, ουσιαστικά εκεί μαθαίνουμε την πραγματική ιστορία του Black Adam. Ότι ο πρωταθλητής από την αρχή της ταινίας, το παιδί που έγινε πρωταθλητής στην αρχή της ταινίας δεν ήταν ο ίδιος ο Black Adam, αλλά ήταν ο γιος του. Καλά, νομίζω εγώ το είχα καταλάβει. Απλά ναι, δεν ήταν ξεκάθαρο πώς απέκτησε τις δυνάμεις. Ωραία ανατροπή ήταν, δηλαδή και εγώ το είχα και εμένα μου άρεσε γιατί στο τρέλερ μας είχε δοθεί εντύπωση ότι τις είχε πάρει κατευθείαν αυτός τις δυνάμεις. Και ότι είχε πεθάνει ο γιος του. Στο τρέιλερ έβλεπες όμως ότι σε μια σκηνή που δείχνει ότι σκοτώνει τη γυναίκα του, ας πούμε. Ναι. Οπότε εκεί υποψιαζόσουν να λες, όπα ρε φίλε, δεν γίνεται να... Βλέπω, ας πούμε, μια σκηνή από τα αρχαία χρόνια, δεν γίνεται ο πιτσιρικάς να είναι ο Black Adam, ο The Rock, ας πούμε. Έχω δει και τον The Rock μεγάλο να είναι στα αρχαία χρόνια στο τρέιλερ. Εκεί λίγο μπερδεύτηκα και κατάλαβα, όπα, λέω, τελικά, ναι, όντως, ο Black Adam ήταν ο πατέρας, ας πούμε, του πρωταθλητή. Ουσιαστικά εκεί βλέπουμε ότι προσπαθούν να σκοτώσουν την οικογένεια, σκοτώνουν τη γυναίκα του, τη μητέρα δηλαδή του Χουρούτ, του γιου του. Ναι, και χτυπάνε τον πατέρα. Και χτυπάνε τον πατέρα. Και ουσιαστικά ο γιος χαρίζει τις δυνάμεις του Σαζάμ στον πατέρα για να σώσει τη ζωή του. Ναι, και μετά το σκοτώνουν. Και μετά κατευθείαν, δηλαδή εντάξει, κατευθείαν έτσι, στο επόμενο λεπτό ας πούμε. Ναι, νομίζω γιατί του είχαν στήσει ενέδρα. Και από τη στιγμή που είδαν ότι έγινε ξανά παιδί, ήταν επόμενο. Γιατί άλλωστε ο στόχος τους ήταν να σταματήσουν τον πρωταθλητή ώστε ο τύραννος να καταφέρει να πετύχει το στόχο του.
Ουσιαστικά αυτή είναι η σκηνή που μαθαίνουμε ότι γιατί μάλλον ο Black Adam δεν νιώθει ότι είναι ήρωας. Εκεί το Ναι, και μαθαίνουμε. τον ξεχυλίζει η οργή. Ακριβώς. Εκεί δηλαδή τους σκοτώνει όλους, καταστρέφει την Γκάντα. Ναι, ξέρεις, κάτσε πριν αυτό που μου άρεσε ήταν ότι με το που σκοτώνεται ο γιος του, νιώθει την οργή, φτιάχνεται η στολή του, η μαύρη. Ναι, αυτό ήταν πολύ αυτό ωραίο. ήταν πολύ ωραίο πλάνο. Πολύ δηλαδή ωραίο. ήταν πολύ ωραία εκτελεσμένα, ξέρεις. Νιώθει την οργή και φτιάχνεται η μαύρη στολή, ήταν πολύ ωραίο. Συμφωνώ. Και εμένα μου άρεσε αυτή η λεπτομέρεια. Είναι δηλαδή η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι ναι, αυτός γι' αυτό δεν μπορεί να νιώσει. Ένιωσε ότι δεν πήρε με τη δική του αξία τις δυνάμεις. Εκτός από αυτό έχει χάσει το γιο του. Και έχει χάσει και το γιο του ακριβώς. Οπότε εκείνη τη στιγμή κιόλας είναι που ο Black Adam λέει τη λέξη Shazam και πλέον δεν έχει τις δυνάμεις. Γίνεται πάλι δηλαδή ο κανονικός Death Adam. Εντάξει, πρέπει να το πω αυτό. Και παραδίδεται. Έχω πεθάνει στο γέλιο που ο The Rock με CGI προσπαθούν να τον κάνουν να φαίνεται πιο κοντός και λιγότερο ομοιώδης. Νομίζω είναι αστείο. CGI ή έχουν πάρει, ξέρεις. Ένα body double, ας πούμε, ναι. Εκτός από αυτό και κάποιο archive footage. Γιατί όταν ήταν στο WWE δεν ήταν τόσο ομοιώδης. Ρε εσύ, είναι απίστευτη εικόνα. Βλέπεις το κεφάλι του The Rock που είναι τουμπανιασμένο, ας πούμε, και το σώμα είναι ενός κανονικού ανθρώπου. Ενώ ξέρεις ότι ο The Rock έχει σώμα υπερανθρώπου. Και έχει πάρα πολύ γέλιο. Δηλαδή το βλέπαμε και λέγαμε πω ρε φίλε The Rock με κανονικό σώμα από κάτω. Είναι... Εντάξει, δεν ήταν τόσο κανονικό. Ήταν, ξέρεις, το φυσιολογικό μου μειώδες γυμνασμένο. Ήταν ένας φυσιολογικός γυμνασμένος. Τώρα, αν τον έχει συνηθίσει τον The Rock που τον βλέπεις ότι είναι τούμπανος, ας πούμε. Ναι. Σου φαίνεται πολύ περίεργο να είναι αυτό το κεφάλι σε αυτό το κανονικό σώμα, ας πούμε. Εντάξει, ήταν ωραίο αυτό, ας πούμε. Ουσιαστικά εκεί φυλακίζεται Ναι, το μεταφέρουν στη φυλακή της... Φυλακίζεται ο Death Adam και το κάνουν Task έτσι... Force. Της Task Force X και το κάνουν έτσι ώστε να μην μπορεί να πει ξανά τη λέξη Shazam. Δηλαδή ναι, γιατί του βάλανε εκεί πέρα αυτό στο στόμα ώστε να μην μπορεί να μιλάει. Ακριβώς. Εκεί ο Νικόλας αρχίζει και βρίζει. Λέει, κοιτάει το ρολόι του να δει, όπα, τι έγινε. Και κάπου εκεί είναι, ας πούμε, που ξεκινάει η τρίτη μας πράξη, που είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή, αυτό πρέπει να το πω. Είναι πάρα πολύ καλή. Ένα theme που έχει γίνει establish όλη την ταινία είναι ότι ο Dr. Fate, που μπορεί να δει και στο μέλλον, έχει δει ότι ο Hawkman πεθαίνει. Ναι. Ή έτσι μας αφήνει να εννοηθεί. Μας αφήνει να εννοηθεί ότι ο Hawkman πεθαίνει και ότι υπάρχουν πολύ λίγες πιθανότητες, του λέει. Ναι, όχι μία φορά, αλλά δύο. Μία είναι, ναι. νομίζω, πριν το ταξίδι, που πηγαίνανε για πρώτη φορά στην Gandak. Ναι, το έχει κάνει. Ή 2 ή 3 φορές. Μία είναι όταν φεύγουν, που ουσιαστικά ο Hawkman λέει, όπα, τι γίνεται τελικά με αυτό. Νομίζω ότι είναι οι δύο, απλά και η τρίτη που λες είναι όταν ήταν στη λιμουζίνα και πήγαινε στην έπαυλη του Hawkman. Ναι, αλλά εκεί δεν είχε γίνει δεν είχαν αποκαλυφθεί πολλά. Εκεί δεν το είχαν συζητήσει νομίζω κιόλας. Anyway, ουσιαστικά υπάρχει αυτό το theme γενικότερα στην ταινία και το χτίζουν αρκετά καλά. Ναι. Και εκεί είναι που η Αντριάννα μαζί με τη Cyclone που ερευνούν το στέμμα καταλαβαίνουν ότι ο Ισμαήλ τη στιγμή που πήρε το στέμμα δεν το διάβασε σωστά αυτό που ήταν εκεί πάνω. Αυτό που αναγραφόταν, ας πούμε. Το διάβασε διαφορετικά. Και ο λόγος που το διάβασε διαφορετικά ήταν γιατί βρισκόταν ανάποδα. Να. Και εκεί βλέπουμε ουσιαστικά ότι όπως οι μάγοι έχουν τον δικό τους πρωταθλητή, τον Shazam, ας πούμε, έτσι τον έχουν και οι δαίμονες, τον δικό τους, ο οποίος είναι ο Σαμπάκ. Ο δικός τους, ας πούμε, δαίμονας, ο δικός τους πρωταθλητής, είναι ο Σαμπάκ. Γι' αυτό και λέγεται στέμμα του Σαμπάκ κιόλας. Και ότι όποιος έχει το στέμμα ουσιαστικά παίρνει τη δύναμη αυτού του δαίμονα, γίνεται πρωταθλητής, σαν να λέμε τέτοιο. Το θέμα είναι ότι αυτό που διάβασε ο Ισμαήλ, που το διάβασε ανάποδα, σημαίνει ότι πρέπει πρώτα να πεθάνεις προκειμένου να πάρεις τις δυνάμεις του δαίμονα. Ναι. Να αναγεννηθείς, ας πούμε, με τις δυνάμεις του δαίμονα. Και έτσι... Ναι. Όχι, λέω, γι' αυτό το διάβασε ανάποδα, γι' αυτό πήγε να δολοφονήσει τον Άμον.
Γιατί νόμιζε ότι έπρεπε να κάνει μια θυσία. Ενώ το στέμα έλεγε ότι έπρεπε να θυσιαστεί αυτός για να πάρει τις δυνάμεις. Ακριβώς. Ουσιαστικά εκεί είναι τώρα που ο Ισμαήλ αναγεννείται ως Σαμπάκ πλέον. Και ξεκινάει να εξουσιάσει, ας πούμε, την Κάντακ ο ίδιος. Εκεί λοιπόν έχουμε τους ήρωές μας στην Justice Society of America, η οποία γυρνάει στην Κάντακ και προσπαθεί να τον εξουδετερώσει. Να τον εξουδετερώσει ακριβώς. Και εκεί έχουμε την πολύ ωραία σκηνή, φανταστική σκηνή αυτή, όπου ουσιαστικά ο Pierce Brosnan, ο εκπληκτικός Pierce Brosnan, θα το πούμε και αυτό, ως Dr. Fate, κλείνει σε όλους την πρόσβαση στο παλάτι, ας πούμε, της Κάντακ, που βρίσκεται μέσα ο Σαμπάκ. Ναι, το παλιό βασίλειο ήταν. Κλείνει σε όλους την πρόσβαση και λέει στον αγαπημένο μας Hawkman ότι κοίταξε να δεις, εν τέλει υπάρχει ένας τρόπος να μην πεθάνεις εσύ στο τέλος. Ναι, αλλάζοντας το μέλλον. Ακριβώς, να αλλάξουμε το μέλλον, και αυτό είναι να πεθάνω εγώ. Ναι. Εκεί έχουμε μια φοβερή μάχη Dr. Fate με Σαμπάκ, φανταστική μάχη, πρέπει να το πούμε. Ναι. Όπου όση ώρα τον παλεύει, ταυτόχρονα έχει στείλει μια, ας πούμε, αυθυποβολή του, να το πω έτσι, στον Teth Adam, που είναι φυλακισμένος, και καταφέρνει και τον ελευθερώνει. Ναι. Πολύ ωραία και αυτή η σκηνή. Ωραία σκηνή. Γιατί αναρωτιόμασταν όλοι πώς θα βγει από τη φυλακή της Task Force X και πώς θα επιστρέψει στη μάχη. Ακριβώς. Εκεί ουσιαστικά έχουμε μια αρκετά μεγάλη σκηνή που ο Teth Adam έχει καταφέρει, έχει ελευθερωθεί, επειδή είναι κάτω από το νερό αυτή. Κάτω από τη θάλασσα. Κάτω από τη θάλασσα, ακριβώς, ναι. Αυτή η φυλακή, τον βλέπουμε ότι είναι μέσα στο νερό και έχει. Ξέρεις, Σιγά σιγά βγαίνει στην επιφάνεια. Σιγά σιγά βγαίνει στην επιφάνεια ακριβώς, αλλά έχει ενώ αρχίσει. Και ονειρεύεται, βλέπει flashback, τι κάνει, δεν θυμάμαι ακριβώς. Δεν βλέπει flashback, είναι ουσιαστικά ότι έχει περάσει στον άλλο κόσμο και αρχίζει και βλέπει τη γυναίκα του, αγκαλιάζει το γιο του ξανά. Και του λέει ο γιος του ότι κοίταξε να δεις, ο κόσμος χρειάζεται έναν ήρωα. Του έρχονται και τα λόγια του Dr. Fate που του λέει ότι μπορείς να γίνεις αυτός που θα καταστρέψει τη γη, αλλά μπορείς να γίνεις και ο σωτήρας της. Ναι. Και εκεί είναι που βγαίνει ουσιαστικά στην επιφάνεια και ενώ είναι, ξέρεις, με το ένα πόδι προς το θάνατο. Μισοπεθαμένος. Ναι, μισοπεθαμένος, και έχει δει και την οικογένειά του και μπορεί να επανενωθεί αν πεθάνει εν τέλει. Λέει το Shazam και ξαναγίνεται ο Black Adam. Νομίζω το είπε αφού το είπε πρώτα ο γιος του. Κάποιος του λέει να πει Shazam. Νομίζω πως ναι. Ο Black Adam λοιπόν, ο Dr. Fate μάλλον έχει πεθάνει, τον έχει σκοτώσει ο Σαμπάκ, και ουσιαστικά εκεί ο Black Adam έρχεται αντιμέτωπος με τον Σαμπάκ και του λέει ότι είναι η ώρα όντως να γίνει μια μάχη μεταξύ πρωταθλητών, γιατί αυτό που είδαμε στην αρχή της ταινίας δεν υπήρξε μάχη. Έτσι να το πούμε αυτό. Ότι δεν υπήρξε μάχη, ρε παιδί μου, ήταν αυτή είναι η μάχη επίσημη των πρωταθλητών. Ναι. Αυτή είναι και σωστά, γιατί ήταν, ξέρεις, ήταν δύο εισάξιοι αντίπαλοι. Ακριβώς. Πολύ ωραία μάχη, τελική. Πάρα πολύ καλή. Να πούμε ότι ο Black Adam το χρειάζεται το κιεσάκι του. Έρχεται το κιεσάκι από την Justice Society of America για να τον βοηθήσει λίγο. Ναι. Και ειδικά από τον Hawkman. Μου άρεσε άπειρα. Νομίζω ήταν από τις αγαπημένες μου ατάκες στην ταινία, όταν ο Black Adam τα έχει βρει λίγο σκούρα με τον Σαμπάκ, που του λέει ο Σαμπάκ δεν είσαι ήρωας, και λέει ο Black Adam ναι, δεν είμαι ήρωας, αλλά αυτός είναι, και του σκάει, φίλε, ο Hawkman από πίσω μια μάχη. Εκπληκτικό. Όντως ήταν πολύ ωραίο. Γιατί στο κάνουν establish όλη την ταινία ότι, ξέρεις, ο Hawkman είναι ήρωας. Είναι λίγο απόλυτος, στον παρουσιάζουν ότι, ξέρεις, είναι απόλυτος, υπάρχει το καλό και το κακό. Δεν βρίσκει, ξέρεις, για τον Hawkman δεν υπάρχουν γκρίζες ζώνες στο καλό και το κακό. Αυτό θυμίζει λίγο Batman. Μπράβο, ναι, ή είσαι μαζί μας ή είσαι με τους άλλους, τέλος. Ναι. Ή είσαι καλός ή κακός. Και ουσιαστικά εκεί, ας πούμε, ο Black Adam λέει, ναι, εγώ δεν είμαι ήρωας, ναι, αλλά είναι αυτός, ξέρω εγώ. Και βλέπουμε τον Hawkman να τον βοηθάει, ας πούμε. Βλέπουμε και μια ακόμα εκπληκτική σκηνή είναι με τον Hawkman
που χρησιμοποιεί το κόλπο του Dr. Fate που πολλαπλασιάζεται. Ναι. Όχι πολλαπλασιάζεται, δημιουργεί τέτοιο. Πώς το λένε? Δημιουργεί πάρα πολλές διαφορετικές εκδοχές του ίδιου χαρακτήρα για να μπορέσει να τον κρατήσει. Παραισθήσεις. Ναι, ολογράμματα, ας πούμε, του χαρακτήρα Ναι, που βοηθάνε. ολογράμματα. Που βοηθάνε αυτό ήταν ένα κόλπο που το έχουμε δει ότι το κάνει ο Dr. Fate και το κάνει και ο Hawkman και λέει μου το έμαθε ένας παλιός φίλος. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραία πινελιά. Ωραίο. Εν τέλει ουσιαστικά ο Black Adam κόβει τον Σαμπάκ στη μέση. Εντάξει, αυτό ήταν πολύ γκορ πλάνο αυτό για DC, ας πούμε. Δεν το στόχα. Δεν ήταν. Εντάξει, ήταν αρκετά έπρεπε να πλάνο. το περιμένεις, γιατί άμα έχεις διαβάσει, χρειάστηκαν 4 μοντάζ για να φύγει από κατηγορία SAR ταινία. Ναι, ήταν R-rated, το θυμάμαι. Ναι, γιατί για να πάρουν το PG-13. Οπότε λέγανε είχε πάρα πολλές σκηνές βίας. Ναι, το θυμάμαι ότι ήταν R-rated η ταινία αρχικά. Και γενικότερα, εντάξει, πολύ ουσιαστικά ωραία τελική μάχη, πολύ καλή τρίτη πράξη, το έχω ξαναπεί και το ξαναλέω. Ο Black Adam αποδέχεται ότι αυτός ξέρεις θα είναι δεν θα είναι, ας πούμε, ο ήρωας, αλλά θα είναι πώς το λέει, αυτός που θα προστατεύει την Gandak. Τώρα κόλλησα, δεν θυμάμαι τη λέξη. Νομίζω ότι του προτείνουν να είναι ο προστάτης και ουσιαστικά να είναι ο βασιλιάς. Ακριβώς. Αλλά δεν θέλει να είναι ακριβώς ο βασιλιάς, γιατί αν δεις μετά σε μια φάση σπάει το θρόνο. Ναι, και λέει, κάθεται στο θρόνο και ξέρεις. Και βλέπουμε την εικονική φωτογραφία, εξώφυλλο ήταν από κόμικ, που κάθεται στο θρόνο. Ξέρεις, που παίρνει αυτό το ωραίο ύφος. Ναι, και λέει λάθος, ξέρω εγώ. Κάθεται, το σκέφτεται, του φαίνεται λάθος και μπαπ, το σπάει. Ήτανε, ξέρεις, πολύ ωραία και αυτή η σκηνή. Το πλάνο που κάθεται την αξίο The Rock στο θρόνο, η στάση που παίρνει είναι, νομίζω, ίδια με ένα κόμικ Black Adam. Αυτό σου λέω, ρε εσύ. Δεν θυμάμαι, νομίζω από ένα εξώφυλλο είναι, αλλά τη χρησιμοποιούσαν όλοι στα άρθρα, ξέρεις, πριν τις επίσημες φωτογραφίες. Είχαν αυτή την εικόνα από το θρόνο. Ναι, είναι ακριβώς και είναι ωραία. Αυτό σου λέω, ήταν πολύ ωραίο. Του λένε κάθεται στο θρόνο, έχει ακριβώς το ίδιο ύφος, ακριβώς όμως, και ήταν πολύ ωραίο. Είχε βγει φωτογραφία, ξέρεις, που την είχαν βάλει, εγώ νόμιζα ήταν, ξέρεις, backstage, το κάνανε έτσι, επειδή ήταν εκείνη η εικόνα με το κόμικ και κυκλοφορούσε. Αλλά όντως ήταν μέσα στην ταινία. Πολύ ωραία πινελιά κι αυτή. Ναι, και τώρα μπορούμε να αρχίσουμε να μιλάμε τι μας άρεσε, δεν μας άρεσε και να πούμε και για το mid-credit scene, ok? Ναι. Ουσιαστικά αυτή ήταν η ταινία, αυτό ήταν το Black Adam. Πάμε τώρα να πούμε λίγα πράγματα σχετικά με την ταινία. Ναι. Λοιπόν, εμένα μου άρεσε αρκετά η Justice Society of America και ότι την είδαμε επιτέλους. Αλλά αυτός που ξεχώρισα πραγματικά ήταν ο Hawkman. Ναι, και εμένα μου άρεσε. Ξέρεις γιατί μου άρεσε πολύ ο Hawkman? Γιατί έχω δει τον Hawkman σε άλλες απόπειρες που έχουν προσπαθήσει να τον κάνουν live action. Βλέπε Legends of Tomorrow και τα σχετικά. Ναι. Και ήταν, νομίζω, σε όλες απαράδεκτος. Νομίζω δεν ήταν απαράδεκτο. Απλά εδώ είχε ηγετικό ρόλο και βγήκε μπροστά. Δεν ξέρω. Δεν τον είχαμε δει ως ηγέτη. Απλά πάντα τον είχαμε ήταν δεύτερος. Ως ήρωα, απλά. Κοίταξε, ήταν πάντα δεύτερος. Και νομίζω έπαιξε ρόλο στο Legend of Tomorrow ότι, ξέρεις, ήταν μαζί με τη Hawker και έχουν και το δεσμό τον αιώνιο εκεί πέρα. Οπότε, ξέρεις, είναι και λίγο συναισθηματικά φορτισμένος. Έχει στο νου του η Hawker. Εδώ είναι ο ηγέτης της JSA και είναι αποφασισμένος, ξέρεις, να σταματήσει την απειλή του κόσμου που είναι ο Black Adam. Εμένα δεν μου άρεσε στο Legends of Tomorrow καθόλου, δηλαδή... Καλά, δεν τον είδαμε και πολύ. Γενικά θεωρώ ότι ο Aldis Hodge που επιλέχθηκε σαν ηθοποιός είναι φοβερή επιλογή. Ναι, συμφωνώ. Ήθελα να δω αυτό το πράγμα που είδα από τον Hawkman, δηλαδή τον κάνανε ίδιο με τα κόμικ. Έτσι, δηλαδή είναι πραγματικά η στολή του, οι δυνάμεις του, είναι φανταστική η απεικόνιση του Hawkman.
Είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι. Ο Aldis Hodge μπορεί να παίξει και έναν, παίζει στην αρχή λίγο πιο εκλεπτισμένο, λίγο πιο εκλεπτισμένα, ρε παιδί μου, το ρόλο του, λίγο πιο... Ξέρεις, ότι είναι ένας gentleman που έχει τη δικιά του, είναι πολύ δυνατός, έχει χρήματα και τα σχετικά και είναι και ο Hawkman ταυτόχρονα. Δηλαδή είναι ο Carter Hall που έχει έχει τη σπιταρώνα του και τα σχετικά. Παίζει και τον gentleman, παίζει και τον ήρωα πολύ καλά. Είναι ντούκι, είναι πολύ δυνατός. Και ταυτόχρονα είναι και μια πολύ ωραία ηγετική φυσιογνωμία. Αυτό μου αρέσει τον Hawkman πολύ. Τώρα για τον Pierce Brosnan, ας πούμε, που είναι ο Dr. Fate, και αυτός παίζει πάρα πολύ καλά το ρόλο του. Είναι gentleman, είναι πολύ καλός σαν μάγος, είναι φοβερός στη μάχη. Και εντάξει, τώρα μιλάμε... Ναι, εμένα μου άρεσε. Ήταν ο χαρακτήρας της JSA που μου άρεσε περισσότερο. Ήταν φανταστικός. Πάρα πολύ ωραίος Pierce Brosnan. Μακάρι στα 70 μας να κρατιόμαστε τον Pierce Brosnan, να το πω αυτό. Gentleman, φανταστικός. Ειδικά τα οπτικά εφέ στις σκηνές του ήταν εξαιρετικά. Όχι και στους άλλους, αλλά εντάξει. Όπως να το κάνουμε, ο Dr. Fate ήταν, θέλει το τέλειο εκεί πέρα στις σκηνές του και το κάνανε πολύ καλά. Λες και παίζει στο Injustice 2 οι σκηνές του. Ήταν τόσο καλά τα οπτικά εφέ. Ήταν πολύ ωραία, όντως πολύ ωραία εφέ. Τώρα για την Cyclone και τον Atom Smasher δεν έχω να πω πολλά, εντάξει, του είδαμε λίγο. Ναι, εντάξει, ήταν οι ρολίστες της JSA. Ναι. Εντάξει, ωραία ήταν και είχε πλάκα ο Σεντίνιο που όταν επέστρεφε στο κανονικό του ύψος πίναγε σαν λύκος. Ναι. Ειδικά ήταν πόσο επικό που ξέρεις, έχουν πάει στις διαπραγματεύσεις να δουν το Black Adam. Έχει ένα κουβά με κοντομπουκιές, τρώει και ξαφνικά ο Dr. Fate τον ξαφανίζει. Όντως, ήταν ωραία λεπτομέρεια. Ήταν πολύ ωραίο. Ήταν ωραία. Τώρα, δεν ξέρω αν θες να πούμε για άλλους side χαρακτήρες. Εντάξει, η Αντριάννα ήταν κομπλέ. Η Σάρα Σαχή ήταν ωραία. Ο Πιτσιρικάς πάρα πολύ καλός. Καλός ήταν ο Πιτσιρικάς. Ο αδερφός της είχε πολύ πλάκα. Επικός ήταν αυτός. Αυτός ήταν φοβερός ηθοποιός. Μ' άρεσε πάρα πολύ ο αδερφός. Εκεί με τα ζόμπι της λάβα που βγαίνει έξω με το τέτοιο και λέει, εντάξει, λέει, ξέρω πότε θα πεθάνω από ηλεκτρισμό και μπαμ, χτυπάει. Είχε πολύ γέλιο αυτό. Ναι. Γενικά πολύ καλός. Αυτός είναι stand-up κωμικός. Ναι, το ξέρω. Αυτός είναι stand-up κωμικός, ωραίος. Εντάξει, ο Ισμαήλ ήταν ο κλασικός παζαρχή. Ναι, ρε, εντάξει. Φαινόταν από τη φάτσα του ότι θα είναι κακός. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Πιστεύω ότι τον διαλέξανε μόνο και μόνο γιατί είναι σπαστική φάτσα του. Ναι, νομίζω. Δηλαδή, και το έπαιξε και πολύ καλά, ξέρεις, ότι έχω τα δικαιώματα, είμαι απόγονος και έτσι θα προδώσω το τέτοιο. Την ομάδα. Φαινόταν η πονηρή φάτσα του. Να σου πω κάτι. Δεν είναι τυχαίο που αυτό τον ηθοποιό. Αυτός έχει σπαστική φάτσα, φαίνεται, ας πούμε. Δηλαδή, είναι από τους ηθοποιούς που ξέρεις ότι έχουν μια εριστικότητα στη φάτσα τους και σε τσαντίζουν. Δεν είναι τυχαίο, ρε φίλε, που τον πήραν, ας πούμε, όταν ο Τζαφάρα, ας πούμε, στο Αλαντίν. Αυτός είναι ο ηθοποιός. Δεν το έχω δει το Αλαντίν, αλλά ήξερα ότι έχει παίξει. Δεν θυμάμαι ποιο ρόλο είχε παίξει. Ο Τζαφάρ ήταν ο κακός. Δηλαδή, έχει φάτσα που όπου θα παίξει τον κακό. Μπράβο, ναι. Δηλαδή είναι σαν να λέμε, ξέρεις, πώς είναι ο Μπεν Μέντελσον και ο... κατάλαβε, ο Γκάς Φριντς, ο Εσποζίτο, πώς τον λένε, μωρέ. Κατάλαβα. Ο Τζιανκάρλο Εσποζίτο που παίζει τέτοιο. Τζιανκάρλο Εσποζίτο, Μπεν Μέντελσον και Μάρλον Κενζάρη. Δηλαδή είναι φάτσες που ξέρεις ότι αυτός θα παίξει κακό. Δηλαδή, όπου τους έχεις δει, τον κακό παίζουν. Ακριβώς. Και παρεπιπτόντως κάνω μια μικρή παρένθεση και εδώ, επειδή κάποιος μου το είπε πρόσφατα ότι ξέρεις, πω ρε φίλε, αυτός ο Giancarlo Esposito τον έχουν πάρει κακό στο Mandalorian, τον έχουν πάρει κακό στο Breaking Bad και στο Better Call Saul. Τώρα λέει είχε κλείσει και σε μια άλλη ταινία να παίξει τον κακό. Λέει σε πόσα ακόμα ταινίες θα τον κακό και του λέω σε όλες. Μπορώ να τον έχω σε όλες να τον ηθοποιώ να κάνει τον κακό. Ναι, πάντως θέλει να παίξει και τον καλό. Θέλει να πάρει να είναι ο τέτοιος, ο καθηγητής X.
Το έχει Ναι, ναι, πει. ναι. Ωραίο θα ήταν αυτό. Θα ήταν πολύ ωραίο. Anyway, άλλα στοιχεία που μας αρέσαν ή δεν μας αρέσαν στην ταινία. Καταρχάς, να πάμε λίγο στον πρωταγωνιστή μας. Πώς σου άρεσε ο The Rock Ναι, ως εντάξει. Black Adam? Νομίζω ήταν ο ρόλος του. Καλός ήτανε. Ήταν Καλός καλό. ήταν. Δεν ήταν πολύ χαμογελαστός, δεν ήταν κλασικός The Rock, ξέρεις, να κάνουμε και λίγο πλακίτσα. Το είχε πάρει σοβαρά το ρόλο. Δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Αυτό που έκανε πλακίτσα ήταν στα ειρωνικά σχόλια. Ξέρεις, που μάθαινε σαρκασμό. Ναι, ναι, αυτό είναι ωραίο. Εκεί πέρα που, ξέρεις, έβγαινε από τους τοίχους και επέστρεψε στο σπίτι της Αντριάννα και του λέει ο Dr. Fate, λέει, πόρτες δεν είχατε στον καιρό σου? Είχαμε και έτσι μπαίναμε. Ήταν πολύ ωραίο. Ναι, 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 αυτό είναι ωραίο. Ή το άλλο που του λέει, πρέπει να παίζεις ομαδικά, λέει. Εντάξει, λέει, εμένα δεν μ' αρέσει η ομάδα. Ναι, ναι, ναι. Ήταν ωραίο το, ξέρεις, αυτό που προσπαθούσε λίγο να μάθει τις σύγχρονες... το σύγχρονο τρόπο ζωής. Το σύγχρονο τρόπο ζωής. Θύμιζε λίγο το τέτοιο. Όταν είχε κάνει το heel turn με την... Πώς τη λέγανε την ομάδα? Nation of Doom, πώς τη λέγανε στο WWE? Nation of Domination. Κάπως έτσι. Που ήταν το heel run και έγινε τέτοιο. WWE Champion. Ναι, το Nation of Domination λες, ναι, οκ. Okay. Ναι, κάπως έτσι ήταν το ύφος του, το σοβαρό. Ναι, ο The Rock ήταν και στο WWE ήταν αυτό, λες, ότι ήταν πολύ, ξέρεις, όταν πολύ γελαστός και τα σχετικά και όταν ουσιαστικά έγινε κακός στο σενάριο, ναι. Ήταν πιο σοβαρός. Ναι, ήταν όντως αρκετά σοβαρός. Ναι, εκεί πέρα δεν ήταν πάλι, ξέρεις, ο κλασικός κακός που σου σπάγε τα νεύρα, ξέρεις, ήταν ο cool κακός που τον υποστηρίζεις. Κάπως έτσι. Η ταινία είχε τόσο χιούμορ όσο χρειαζόταν. Ναι. Είχε ακριβώς το χιούμορ που χρειαζόταν και από τους χαρακτήρες που το περίμενες. Δηλαδή είχε τα comic relief, όπως είπαμε, αυτόν τον αδερφό της Αντριάννας. Ήταν το χιούμορ τόσο όσο, ρε παιδί μου, μια χαρά, πολύ καλό. Και εμένα μου άρεσε ο The Rock πάρα πολύ. Δηλαδή θεωρώ ότι το απέδωσε αρκετά καλά. Και πάμε στο mid credit scene. Νομίζω δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο για την ταινία. Πάμε στο mid credit scene. Χρωστάς κάτι για το slow motion. Σωστό. Μπράβο, ρε Μιχάλη. Μπράβο, γι' αυτό. Γι' αυτό είμαστε δύο και δεν είμαι μόνος μου να μιλάω στο μικρόφωνο. Γι' αυτό. Λοιπόν, slow motion. Πρέπει να πω το εξής, Μιχάλη. Τώρα θα σε πιάσω λίγο τέτοιο. Δεν θα το περιμένεις αυτό που θα πω. Μου άρεσε το slow motion. Πρέπει να το πω. Απλά, ξέρεις γιατί? Γιατί οι χαρακτήρες εδώ είναι αρκετά OP. Δεν είναι δηλαδή ο Captain America με τον Winter Soldier που μπορούμε να κάνουμε μια μάχη πολύ physical, πολύ τέτοιο. Είναι, ξέρεις, οστική μπουνιά, δημιουργούμε οστικό κύμα με την μπουνιά μας και καταστρέφουμε 10 κτίρια άμα βαρέσουμε ένα παλαμάκι. Ξέρεις, είναι τέτοιο. Δεν ήταν πολλά, ήταν να σου δείξει κάτι. Ναι, και επειδή... Ας πούμε, όταν έγινε, ξέρεις, η πρώτη μάχη έξω από τον τάφο, πέρα που γίνεται ο χαμός και βλέπουμε μας δείχνουν την υπεράνθρωπη ταχύτητα που έχει ο Black Adam. Ναι, επειδή οι χαρακτήρες μας είναι υπερβολικά πολύ γρήγοροι, χρειάζεται λίγο slow motion για να σου δείχνει τι συμβαίνει. Ή ας πούμε με τη Cyclone να καταλάβουμε την αεροκίνηση, πώς πετάει τα πράγματα. Ναι, ήταν, οπότε... ας πούμε, κατάλληλο. Εκεί πέρα ήταν κατάλληλο να χρησιμοποιήσει το slow motion. Ναι, εμένα μου άρεσε όσο χρησιμοποιήθηκε. Ίσως σε κάποιες σκηνές να ήταν λίγο πιο υπερβολικό. Δηλαδή έπαιρνε πολύ παραπάνω ώρα, να το πω έτσι. Δηλαδή διαρκούσε παραπάνω η σκηνή. Ναι, συμφωνώ σε κάποια. Νομίζω σε 1-2. Ναι, σε κάποια λίγο εκεί με κούρασε λίγο. Δηλαδή λέω, όχι ρε παιδιά, πάλι slow motion. Δεν είναι επίπεδου Zack Snyder's Justice League. Αφήνει η Lois Lane ένα καφέ. Ας το κάνουμε με slow motion. Δεν είναι τέτοιο επίπεδο. Έτσι. Δεν είναι τόσο υπερβολικό. Απλά σίγουρα το χρησιμοποιούν παραπάνω. Ναι. Αλλά είναι στο σημείο που πρέπει. Ίσως απλά, ξέρεις, θεωρώ ότι μπορεί λίγο μπορείς να γράψεις λίγο τις σκηνές και τις σκηνές δράσεις, να τις φιλμάρεις και να μην βάζεις τόσο παντού το slow motion. Δηλαδή, για μένα το slow motion γενικά είναι λίγο και ένας τεμπέλικος τρόπος να γράψεις κάποιες σκηνές. Δηλαδή, γιατί πρέπει να βρεις τις γωνίες, την κάμερα, να το κάνεις πολύ καλό. Αλλά και πρέπει να ταιριάζει. Ας πούμε, εδώ ταιριάζει. Ας πούμε, άμα το κάνουν και στο The Flash, ας πούμε, που ξέρεις, έχει υπεράνθρωπη ταχύτητα ο Barry Allen, ταιριάζει. Να μην το κάνεις, να μην, ξέρεις, κάνεις κατάχρηση του slow motion είναι το πρόβλημα.
Σίγουρα, ναι. Απλά σου λέω αυτό ότι οι σκηνές δράσεις γενικά ήταν πολύ καλές. Δηλαδή, ωραία δράση γενικά. Ναι. Και ωραία. Και καλογυρισμένες. Εμένα μου αρέσαν και τα εφέ, δηλαδή οι εκρήξεις, Ναι, όλο ήταν ωραίο. Ας πούμε το κομμάτι της δράσης οπτικά εφέ νομίζω πήρε άριστα εκεί πέρα η ταινία. Ήταν καλό. Λοιπόν, τώρα νομίζω είμαστε έτοιμοι να μιλήσουμε για το τελευταίο, για το mid-credit scene. Λοιπόν, ουσιαστικά το mid-credit scene, να σου πω κάτι τώρα. Τι συνέβη στο δικό μου σινεμά, δεν ξέρω αν έγινε και σε σένα. Στο σινεμά, επειδή το έβλεπα σε σχετικά μεγάλη αίθουσα. Ναι, και εγώ σε μεγάλη το είδα. Λοιπόν, εγώ, εντάξει τώρα ίσως επειδή διαβάζω τα άρθρα σου στο superheronews.gr, ήμουν 100% σίγουρος ότι θα εμφανιστεί ο Henry Cavill ο Superman. Δηλαδή, δεν ξέρω γιατί. Το περίμενα. Και ξαφνικά βλέπω στο σινεμά ένα ενθουσιασμό, χειροκροτήματα. Άρχισαν να σφυράνε. Μόνο που δεν βγάλαν τα καθίσματα να τα πετάξουν στην οθόνη, ας πούμε. Δηλαδή, εμένα ήταν πολύ ήρεμα. Εντάξει, κάποιοι είχαν φύγει κιόλας. Που ξέρεις, αυτοί που βιαστικοί που φεύγουν δεν περιμένουν. Εγώ δεν είχαμε κάτι τέτοιο. Εγώ σου λέω ενθουσιασμός, δεν το περίμενα. Δηλαδή, ναι, νομίζω πρέπει να είναι, ξέρεις, κάποιοι που δεν διαβάζουν, ξέρεις, site είτε ελληνικά είτε ξένα, ξέρεις, να ενημερώνονται για τα πάντα, ξέρεις, ή να είναι δύσπιστοι. Σου λέει φήμες θα είναι, σιγά μην είναι αλήθεια. Τύπου όπως το No Way Home, που ήταν, ξέρεις, όλοι περίμεναν να δουν τους 3 Spider-Man, αλλά μέχρι να τους δεις, ξέρεις, κρατούσες μικρό καλάθι. Ναι. Πώς σου φάνηκε η εμφάνιση Superman, για πες? Ήταν πολύ ωραία, ξέρεις. Ήταν ωραίο, έκανε το setup, ξέρεις, με την Amanda Waller, που λέει εντάξει, σέβομαι ότι δεν θες να επιστρέψεις στη φυλακή, αλλά θα σε παρακολουθώ και θα στείλω, ξέρεις, ανθρώπους, και της απαντάει όσους και να στείλει, είμαι ο πιο δυνατός άνθρωπος σε αυτόν τον πλανήτη και δεν θα με σταματήσει κανείς, και του απαντάει, ξέρεις, μπορώ να ζητήσω 2, 3, 4 πόσο χάρες, λέει, και να καλέσω πλάσμα από άλλο πλανήτη. Πώς το είπε? Και μετά σκάει τέτοιο η μουσική και βλέπεις το ολόμαυρο, λες και πρόκειται να εμφανιστεί Jedi. Όντως. Και μετά σκάει ο τέτοιος και ο Superman και του λέει Black Adam, πρέπει να μιλήσουμε. Ναι. Ήταν πολύ ωραίο. Θα σου πω, ουσιαστικά και αυτό που λέει η Amanda Waller είναι ότι της λέει ο Black Adam ότι δεν υπάρχει άνθρωπος στον πλανήτη που να μπορεί να με σταματήσει, και του λέει ναι, λέει, οπότε θα καλέσω κάποιον από άλλο πλανήτη. Ναι. Εκεί το πιάνουμε σιγά σιγά, και εκεί εμφανίζεται ο Henry Cavill ως Superman. Να σου πω κάτι, τι νιώθω εγώ. Πιστεύω ότι γενικότερα η DC λίγο έχει χάσει το concept ενιαίο σύμπαν. Δεν ξέρω τι κάνουνε. Όχι η DC, η Warner Bros, τα στελέχη, τα μεγάλα στελέχη. Ναι, ουσιαστικά είναι. Στη Warner Bros όμως ανήκει η DC, γι' αυτό το λέω. Ναι, αλλά... Έχουν χαθεί. Απλά, ξέρεις, αλλάζουν πρόεδροι, αλλάζει το ιδιοκτικό καθεστώς. Άλλες προτεραιότητες έχει ένας, άλλες ο άλλος. Ξέρεις, δεν υπάρχει ένα ενιαίο πλάνο. Σωστό. Αυτό επηρεάζει τα πάντα, ας πούμε. Τώρα που ήρθε η Discovery, που κυνηγάει το χρήμα, θα κάνει τα πάντα. Ναι. Μπορεί να κάνει το DCU ανεξάρτητα project το ένα το άλλο για να μειώσει το χρέος της. Ας πούμε, τη Δευτέρα που μας πέρασε βγήκε το άρθρο του Hollywood Reporter που λέει ότι θέλει Man of Steel 2 και θα κάτσει με τον Cavill να τα βρούνε, να υπογράψει ένα νέο συμβόλαιο. Ναι, βρε, αυτό σου λέω απλά, ότι το θέμα είναι ότι η DC έχει χάσει λίγο την μπάλα. Δηλαδή, σου έχουν βάλει ένα post-credit στο Justice League που λέει ότι, ξέρεις, πάμε μάλλον για Legion of Doom. Ξέρεις. Μετά λένε το 17-18 εκεί, λένε όπα παιδιά, τελικά τα ανεξάρτητά μας project πάνε αρκετά καλύτερα. Όχι, αυτό ήταν γιατί τότε ήταν επικεφαλής ο John Berg και ο Geoff Johns. Άλλο ήταν το πλάνο. Μετά έρχεται ο Χαμάντα. Αυτό αλλάζουν συνέχεια το πλάνο. Συνέχεια. Ναι, γιατί σου είπα, αλλάζουν. Άλλες αποφάσεις είχε πάρει. Ας πούμε. Αλλάζουν συνέχεια οι business executives. Και τότε ήταν ο πανικός του Kevin Τσιζουχάρα, πώς το λένε. Ναι, αυτό ήταν. Που ήθελε με τα Batman v Superman και το Justice League να βγάλει ένα δις στο box office.
Ναι. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Εκεί γενικότερα υπήρχε βασικά έχουν περάσει πάρα πολλές περιόδους αποσταθεροποίησης στη Warner Bros. Πάρα πολλές όμως. Ναι, είναι κάτι ας πούμε που δεν φταίνε τα στελέχη της Films. Δηλαδή ό,τι τους λέει ο καθένας. Άλλο Ναι, ήταν το πλάνο, άλλο... Μην ξεχνάμε ότι ξεκίνησε ο Snyderverse με πόσες 6-7 ταινίες και θα τέλειωνε. Μετά αποφάσισε ο πρόεδρος τότε, ο Τσιζουχάρα που έχει φύγει, να κάνουν το DCU. Μετά ξανά άλλαξε όταν φύγανε η Μπέρ και ο Τζόνς και ήρθε ο Χαμάντα. Τώρα έχει φύγει ο Χαμάντα, προσπαθεί να βρει έναν άλλον που θα τρέξει την DC Films. Οπότε ξέρεις, δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο όποιος και αναλάβει την DC Films, αν δεν έχει την απαραίτητη ελευθερία να κάνει ό,τι θέλει αυτός, πώς νομίζει. Ναι, η DC δεν έχει καταλήξει απλά στο ποιος θα είναι ο δικός της Kevin Feige. Δεν υπάρχει Kevin Feige. Δεν υπάρχει Kevin Feige. Μία σου φέρουν. Μα τον αλλάζουν συνέχεια. Αυτό μου βάζω στην αντίστοιχη θέση. Αυτόν δηλαδή που θα δώσει το όραμα και το κοινό στυλ στις ταινίες, τον αλλάζουν συνέχεια. Εκτός αυτού δεν υπάρχει άλλος Kevin Feige. Είναι ένας και μοναδικός. Ότι είχαν ένα συνδυασμό, ας πούμε, τον Jones, που είναι ένας άριστος σεναριογράφος, που έχει ξεκινήσει τώρα και καριέρα ως παραγωγός, και τον πετάξαν έξω με αυτόν και τον Μπέρκ που ήταν παραγωγός, χωρίς να έχουν κάνει ένα μεγάλο δείγμα γραφής επειδή δεν πήγε καλά το Justice League, είναι γελίο. Ναι. Δηλαδή είχαν μια επιτυχία, το Wonder Woman, που το κάνανε όταν είχαν ξεκινήσει, προστατεύσανε την Patty Jenkins να κάνει τη δουλειά της όπως την ήθελε. Και στο Justice League που ανακατεύτηκε όλος ο κόσμος, δεν τα πήγε καλά, έγινε αυτό που έγινε με το Snyder και τα λοιπά, και τους διώξανε. Δεν φταίνε αυτοί. Όχι, σίγουρα δεν φταίνε αυτοί. Παίρνουν τις αποφάσεις της Warner Bros. Σίγουρα, απλά σου λέω ότι και πάλι έχει περάσει τόσες περίοδους αποσταθεροποίησης η DC και η Warner Bros. Γενικότερα, που δεν έχει φτιαχτεί ένα κοινό πλάνο. Δηλαδή δεν έχουμε καταλάβει τι πάνε να φτιάξουν. Αυτό το πράγμα, ο Καβίλ φεύγει από Superman, μία ξαναέρχεται, μία του κόβουμε το κεφάλι, δεν ξέρεις, βάζουμε body double στο Shazam γιατί δεν έχει συμφωνήσει. Τώρα συμφωνήσει. Κοίτα, υπήρχαν, νομίζω δεν το θα... Κάτι έχει ακουστεί ότι ζήταγε πολλά να υπογράψει νέο συμβόλαιο. Εντάξει, όταν βλέπει αυτά που βλέπει ο άνθρωπος. Δεν ξέρω, ξέρεις, είναι κάποια πράγματα, δεν ξέρεις τι είναι αλήθεια, τι είναι ψέματα. Σίγουρα. Απλά, ξέρεις, έχει χαθεί. Και τώρα ήταν πάλι χωρίς κεφάλι. Μα αν το δεις από το. Δηλαδή, εκεί το 18 αρχίσαν λίγο. 18-19 άρχισαμε να το βρίσκουμε. Λέμε, βγήκε το Wonder Woman, βγήκε το Aquaman, βγήκε το Shazam. Λένε, ωραία, παιδιά, πάμε για ανεξάρτητες περιπέτειες. Ξέρω εγώ. Το πήγε έτσι. Όχι, ξέρεις, ήταν να κτίσουν το σύμπαν, ξέρεις, με τις όλο ταινίες. Να μην υπάρχει κάποια βιασύνη. Και μετά σιγά-σιγά. Αλλά πρόσεξε, να το πας όμως όλοι μαζί. Αλλά όλοι μαζί πώς το πας αν δεν έχεις τον Superman και τον Batman σου? Γιατί τότε είχαν φύγει Ναι, μετά βγήκαν. Μετά υπήρξε πρώτη αποχώρηση του Affleck. Και μετά ήταν του τέτοιου, του Καβίλ, που μάλλον δεν τον ήθελε κάποιος από τη Warner Bros. Τώρα ποιος ήταν, ξέρεις, εκεί πέρα με τη διαφωνία για το νέο συμβόλαιο, κανείς δεν ξέρει. Αλλά στην περίπτωση του Καβίλ, το έλεγε και ο ίδιος, ότι την κάπα, λέει, την έχω στην αποθήκη μου. Είμαι έτοιμος να ξαναφορέσω αρκεί να τα βρούμε. Ναι. Θα σου πω τώρα τι γίνεται. Ουσιαστικά η Warner Bros. Θα αρχίσει να παίρνει μπρος το 23. Που έχουμε 4 ταινίες. Έχουμε το Shazam το 2, ναι. Έχουμε Flash, έχουμε Blue Beetle και έχουμε και Aquaman το 2. Ναι, κάτσε να δούμε. Πρέπει να, πούμε, και να βρεθεί αυτός που θα είναι ο πρόεδρος της Films. Θα δούμε. Μωρέ, ναι, ξέρεις απλά ποιο είναι το θέμα με μένα. Ότι ρε παιδί μου, σε αυτές τις ταινίες, αφού τα mid-credit scenes, όλοι το ξέρουμε, ότι τα mid-credit scenes ειδικά φτιάχνονται, ξέρεις, με reshoots. Δεν είναι προγραμματισμένα εξ αρχής. Εκτός αν είσαι Marvel. Εντάξει, τα υπόλοιπα όμως φτιάχνονται έτσι όπως σου λέω. Τα περισσότερα τουλάχιστον. Κάποια υπάρχουν, ξέρεις, απλά ξέρεις, υπάρχουν πολυπλοκότητες. Μωρέ, εμένα το θέμα μου είναι το εξής. Μπορεί να βρεθεί, να βρούνε τον έναν άνθρωπο που θα έρθει
και στις ταινίες του 23, έστω με mid-credit scenes ή κάποιες σκηνές έξτρα, να μπορέσει να χτίσει κάτι πιο ενιαίο? Δύσκολο. Δύσκολο πιστεύεις, Το να κάνουν τόσο πολύ. Τι να πω. Δεν το αμέσως. Τι να πω. Θα δούμε ποιος θα αναλάβει, μήπως κάνουν καμιά επιτροπή, ξέρεις, να είναι ο Jim Lee, ξέρεις, ένας παραγωγός που έχει εμπειρία να βοηθάει την εκάστοτε δημιουργική ομάδα. Ναι. Δεν νομίζω να τα κάνουν, ξέρεις, όλα, ξέρεις, να τη ζάρουν, ξέρεις, όπως έκανε η Marvel στην πρώτη φάση, ας πούμε, με τις πρώτες credit σκηνές. Αν κάνουν σκηνές, θα τη ζάρουν κανένα sequel. Έτσι εγώ πιστεύω. Ας πούμε στο Fury of the Gods, άμα κάνουν, θα τη ζάρουν κανένα Black Adam εναντίον Shazam. Αυτό είναι σίγουρο. Κάπως έτσι σίγουρο. Θα πάει. Καλά, μπορεί να μην έχουν κάποιο tease ή μπορεί να κάνουν τη ζάρουν το Black Adam 2 που θα είναι, ας πούμε, που λογικά θα είναι Superman εναντίον Black Adam. Ναι. Το Man of Steel το 2, πάντως εγώ το περιμένω να ανακοινωθεί επιτέλους. Το έχω ξαναπεί. Θα αργήσει, πιστεύω. Το περιμένω. Δηλαδή, νομίζω, αν θέλουν, ας πούμε, αν ισχύει ότι θέλουν τον Christopher McQuarrie, που κάνει τώρα τα Mission Impossible, θα αργήσει να ξεκινήσει να γράφει το σενάριο ή να αναλάβει τη σκηνοθεσία. Εγώ Matthew Vaughn θα ήθελα πολύ. Κοίτα, το έχω ξαναπεί. Κοίτα, ναι, μπορεί ο ένας να είναι σκηνοθέτης ο Vaughn και ο McQuarrie να γράψει το τέτοιο. Το σενάριο. Δεν είναι απαραίτητα να αναλάβει τη σκηνοθεσία. Γιατί, ας πούμε, το Top Gun Maverick είναι ένας από τους σεναριογράφους. Ναι. Δεν είναι απαραίτητα να αναλάβει και τη σκηνοθεσία. Πάντως, νομίζω είχε ανεβάσει ο Brandon Davis από μια παλιά συνέντευξη, νομίζω, από το τελευταίο Mission Impossible που έκανε, που ήταν και ο Cavill, είχε πει ότι θα του άρεσε να συνεργαστούν σε μια Superman ταινία. Άρα θα δούμε. Εντάξει, θα δείξει πώς θα πάει. Αυτά λοιπόν, και ξέρεις, με αφορμή τον Black Adam κάναμε και λίγο μια συζήτηση σχετικά με τις επόμενες DC movies. Εγώ περιμένω πάρα πολύ το Shazam το 2, πρέπει να σου πω. Ναι. Έχω τρελή τέτοια να δω το Shazam το 2. Αυτά νομίζω σε γενικές γραμμές. Δεν έχουμε να σχολιάσουμε κάτι άλλο. Έχουμε γράψει και σχεδόν 1 ώρα. Ναι, τα αναλύσαμε όλα διεξοδικά, πιστεύω. Λοιπόν, αυτό λοιπόν ήταν το spoiler talk για τον Black Adam. Ελπίζουμε να βγάλουμε και για επόμενες ταινίες. Έρχεται το καινούριο Black Panther σε λίγες εβδομάδες. Εμείς θα τα ξαναπούμε με κάποιο SHN Pod ή με κάποιο spoiler talk. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Γεια σας. Γεια σας.